Είμαστε στο δεύτερο χρόνο αυτού του μικρού θεσμού, το πατάρι του Γκούτεμπεργκ, όπου με αφορμή σημαντικά κείμενα μας δίνεται ευκαιρία να καθίσουμε μαζί στον ίδιο χώρο για 2 ώρες, να αλληλεπιδράσουμε, να ακούσουμε πράγματα προφανώς διαχρονικά, προφανώς που επηρεάζουν και θα επηρεάζουν τους ανθρώπους για τα χρόνια που είναι να έρθουν, που έρχονται από το βαθύ παρελθόν ή από το πρόσφατο μέλλον και αγγίζουν την βαθιά ύπαρξη του τι είναι άνθρωπος, την ουσία του πώς πρέπει να αφαιρθούμε στη ζωή, στην καθημερινότητα, στα μεγάλα ερωτήματα. Σήμερα, κατ' εξαίρεση, και όχι μόνο κατ' εξαίρεση, θα επαναληφθεί αυτή η εξαίρεση, έχουμε ένα μη φαινομενικά λογοτεχνικό κείμενο. Έχουμε ένα κείμενο του Στέλιου Παπαλεξανδρόπουλου, καθηγητή στο τμήμα Θεολογίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, όπου έχει ειδίκευση στις ανατολικές θρησκείες και έχει συγγράψει 3 βιβλία που έχουν εκδοθεί από τις εκδόσεις Γκούτεμπεργκ, ένα γενικό για τις ανατολικές θρησκείες, ένα για τον Ινδουισμό και ένα που είναι το σημερινό θέμα, περί Βουδισμού. Είναι ένα θέμα που στην Ελλάδα υπάρχει τουλάχιστον από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ξέρουμε ότι με την αλληλεπίδραση των 2 πολιτισμών άνοιξαν οι δίωδοι, οι δρόμοι, όχι μόνο οι οικονομικοί, οι εμπορικοί, αλλά και οι πολιτισμικοί. Τυπώνονταν νομίσματα στην Ινδία με ελληνικά γράμματα και τη λέξη Βούδα στα ελληνικά. Τα πρώτα ελληνικά βουδιστικά αγάλματα είχαν ελληνική τεχνοτροπία. Άρα η ανταλλαγή πολιτισμών και πληθυσμών είναι από την αρχαιότητα και μάλιστα π.Χ. Άρα έχουμε συγγένεια πολιτισμική, συναναστροφή πολιτισμική με το βουδισμό ήδη από τους πρώτους αιώνες εδραίωσης του. Είναι ένα θέμα που θα έπρεπε να αφορά μεγαλύτερο μέρος του ελληνικού κοινού, αναγνωστικού κοινού που ενδιαφέρεται για τα θέματα πολιτισμού, φιλοσοφίας, θρησκεολογίας, αλλά είναι ένα ίσως και θέμα ταμπού ενδεχομένως, με την έννοια ότι είναι κατέληξε να γίνει μια θρησκεία, ενώ ξεκίνησε ίσως περισσότερο ως φιλοσοφικό κίνημα. Για αυτά και περισσότερα άλλα θα μας μιλήσει για το ίσως ο ειδικός. Έχουμε εδώ τον ειδικό. Σίγουρα πάντως μπορείτε να μελετήσετε τον βουδισμό και ας πιστεύετε σε όποια θρησκεία θέλετε. Έχει δηλαδή σαφέστατα πολύ ισχυρές φιλοσοφικά διδάγματα σχετικά με το νου, με τη σκέψη, με τον τρόπο που λειτουργεί ο εγκέφαλος, με τα αίτια του πόνου και άλλα πολλά. Άρα φαντάζομαι θα απολαύσουμε μια αλληλεπίδραση με το βουδισμό και το Βούδα και στο δεύτερο μισό της εκδήλωσης ο λόγος θα πάει στο κοινό, σε εσάς δηλαδή, όπου μπορείτε να θέσετε ερωτήματα, προβληματισμούς. Σίγουρα θα έχετε ακούσει όλοι κάτι, θα έχετε διαβάσει κάτι, αλλά σίγουρα πάλι ο κύριος Παπαλεξανδρόπουλος θα μας πει με το δικό του μοναδικό τρόπο αυτή την προσέγγιση. Το επόμενο Σάββατο, 19 του μηνός, έχουμε μια πολύ πρωτότυπη εκδήλωση. Μιλάμε για τον Ανήρ Μυριώνου, δηλαδή τον Σέξπιρ. Ο Διονύσης Καψάλης, που πρόσφατα τιμήθηκε με το μεγάλο βραβείο γραμμάτων του Υπουργείου Πολιτισμού και πέρσι είχε πάρει το βραβείο μετάφρασης για τον Άμλετ του Σέξπιρ που εκδίδεται σε εμάς η σειρά Σέξπιρ. Βγήκε και ο Ρωμαίος και η Ιλιέτα, η Κομμωδία των Παρεξηγήσεων και ακολουθούν πολλά άλλα, ο Περικλής και άλλα πολλά. Θα μας μιλήσει το επόμενο Σάββατο ο Διονύσης Καψάλης, ποιητής, μεταφραστής, δοκιμιογράφος, πολύ καταξιωμένος και γνωστός, για τον Σέξπιρ. Η εποχή του Σέξπιρ, τα έργα του Σέξπιρ, άρα ελάτε και το επόμενο Σάββατο, θα μάθουμε πάρα πολλά για τον Σέξπιρ, που ενδεχομένως να συγγένευε πνευματικά με τον Σιντάρτα Γκοτάμα Βούδα, ίσως σε κάποιους στίχους, ίσως σε κάποιες εκλάμψεις. Στέλιο, ο λόγος σε σένα. Ευχαριστώ πολύ Κώστα, ευχαριστώ τον Κώστα για τα καλά του λόγια, καθώς και για την προθυμία να εκδώσει τα βιβλία μου, βιβλία τα οποία είναι ένα ρίσκο, έτσι, όπως και να το κάνουμε, για έναν εκδοτικό οίκο, γιατί δεν είναι από τα βιβλία εκείνα που διαβάζονται πολύ και από πολλούς, δυστυχώς. Ευχαριστώ βέβαια και εσάς που ήρθατε σήμερα ψηφώντας τον καιρό και ίσως προερχόμενοι όπως και ο ίδιος από κάποιο κρυολόγημα, από κάποια ίωση, από κάτι τέτοιο. Παρ' όλα αυτά,
ήρθατε. Αυτό δείχνει βέβαια το βαθύ ενδιαφέρον σας για το θέμα αυτό. Να πω καταρχήν 2 λόγια για την ανάγκη, ή μάλλον για τις ανάγκες που οδήγησαν στη συγγραφή αυτού του βιβλίου. Εκτός από την άμεση ανάγκη, την πρακτική ανάγκη που υπήρχε να υπάρξει ένα βιβλίο έτσι, για τους φοιτητές στη σχολή μας, υπήρχε από παλιά αυτή η ανάγκη και επιτέλους θέλησε να εκπληρωθεί. Υπάρχουν και άλλες ανάγκες και το ότι, πώς να το πούμε, μέσα από τη συγγραφή ενός βιβλίου για τα παιδιά καλύφθηκαν και αυτές, αυτό υπήρξε ένα είδος ευλογίας. Δηλαδή, το ότι βγήκε ένα βιβλίο για το πανεπιστήμιο για τους φοιτητές λειτουργήσε σαν ένα μέσον για να καλυφθεί μάλλον αυτή η μεγάλη ανάγκη, η τεράστια ανάγκη η οποία υπάρχει και η οποία είναι μια έλλειψη την οποία μπορούμε να την περιγράψουμε ως ένα βιβλιογραφικό κενό όσον αφορά την επιστημονική βιβλιογραφία σχετικά με τον βουδισμό. Στη χώρα μας δηλαδή υπάρχει έλλειψη, υπάρχει κενό επιστημονικής βιβλιογραφίας σχετικά με τον βουδισμό. Υπάρχουν βέβαια άλλα βιβλία, υπάρχει βιβλιογραφία, θα μπορούσαμε ίσως να την διαιρέσουμε σε κάποιες κατηγορίες, να πούμε, ξέρω κι εγώ, ας πούμε, ότι υπάρχει αυτό που θα έλεγα εγώ, η ιεραποστολική, ας πούμε, βιβλιογραφία. Αυτή προέρχεται από ανθρώπους οι οποίοι, όπως ο Νταϊσέτσι Σουζούκι, είναι μια παραδειγματική μορφή, ανήκοντας σε κάποιο είδος βουδισμού, σε κάποια από τις μορφές του βουδισμού, θέλησαν, επειδή θεωρούν ότι αυτή είναι η καλύτερη, ή επειδή αυτή είναι η ορθότερη, ή οτιδήποτε, ας πούμε, να τη διαδώσουν στην Δύση και με αυτόν τον τρόπο οδηγήθηκαν σε, μάλλον, πώς να το πούμε, ανιστορικά κατά κάποιο τρόπο συμπεράσματα, όπως αυτό που ισχύει ακόμα, ξέρω κι εγώ, ότι το Ζεν είναι η θρησκεία της Ιαπωνίας, ξέρω κι εγώ, ή ότι το Ζεν είναι το πεντόσταγμα, ας πούμε, ξέρω κι εγώ, το καταστάλαγμα του βουδισμού. Λοιπόν, αυτές οι απόψεις έχουν υποστεί δρυμία κριτική εδώ και χρόνια από την επιστημονική κοινότητα. Όμως, σε λαϊκό επίπεδο, ας το πω έτσι, ακόμα επικρατούν και δυστυχώς δίνουν μια παραμορφωμένη εικόνα του βουδισμού. Ένα δεύτερο είδος βιβλιογραφίας είναι αυτό που θα έλεγα, που θα ονόμαζα ερασιτεχνική βιβλιογραφία. Αυτή προέρχεται από ανθρώπους οι οποίοι είτε καλή την πίστη, είτε από κάποιο θαυμασμό προς το βουδισμό, από κάποια αγάπη προς αυτή τη θρησκεία και ούτω καθεξής, προβαίνουν σε συγγραφές, σε εκδόσεις, σε μεταφράσεις κλπ. Λοιπόν, όμως επειδή δεν έχουν περάσει οι ίδιοι από κάποια ειδική εκπαίδευση ή δεν συμμετέχουν πολύ λιγότερο στα δρόμενα, ας πούμε, έτσι, της επιστημονικής κοινότητας που ασχολείται με τον βουδισμό, δηλαδή να πάνε ως ισότιμοι, ξέρω κι εγώ, ειδικοί σε συνέδρια και ούτω καθεξής. Λοιπόν, να παρακολουθήσουν τα ειδικά περιοδικά κλπ. Λοιπόν, αυτά που γράφουν αντανακλούν είτε παλιά πράγματα, ας πούμε, που δεν ισχύουν πια, ακόμη και από άποψη επιστήμης, είτε πράγματα τα οποία είναι εντελώς, πώς να το πούμε, έτσι, απληροφόρητα. Πριν μπω στην παρουσίαση του βιβλίου, να πω επίσης 2 λόγια, να κάνω μάλλον μια διευκρίνηση για κάτι το πολύ πεζό και αυτονόητο, το οποίο όμως συχνά, πώς να το πούμε, δεν γίνεται συνειδητό. Τι θέλω να πω, ποιο είναι αυτό? Ότι ο βουδισμός, όπως και κάθε θρησκεία, κάθε φιλοσοφία, κάθε ιδεολογία, θα μιλήσουμε σχετικά με το θέμα αυτό, το οποίο έθιξε και ο Κώστας πριν, δεν είναι κάτι το οποίο είναι ενιαίο, έτσι, δεν είναι κάτι το οποίο είναι ομοιογενές. Όπως έχουμε πολλά Ισλάμ, έχουμε πολλούς χριστιανισμούς ή έχουμε πολλούς, δεν ξέρω τι πέστε, πολλές φαινομενολογίες, ξέρω κι εγώ, ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, με τον ίδιο τρόπο έχουμε και πολλούς βουδισμούς. Αυτό τώρα, ότι δηλαδή υπάρχουν πολλοί βουδισμοί, υπάρχουν πολλές μορφές αυτής της θρησκείας, είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που υπάρχουν, εάν κανείς, προϋποθέτοντας ότι ο βουδισμός είναι ένα πράγμα, θέσει παραδείγματος χάρη, διατυπώσει μια ερώτηση σαν αυτήν. Τι είναι ο βουδισμός ή τι λέει ο βουδισμός, ή πει προτάσεις όπως ο βουδισμός λέει και ποιος βουδισμός λέει εκείνο. Είναι σαν να με ρωτάς, ξέρω και εγώ τι να πούμε. Το σιητικό Ισλάμ ή το σουνιτικό Ισλάμ το λέει αυτό το πράγμα. Το Ισλάμ τι λέει, ποιο από τα Ισλάμ τα οποία υπάρχουν, ξέρω και εγώ. Ή ποιος από τους χριστιανισμούς που υπάρχουν το λέει αυτό το πράγμα. Εάν αυτό το πράγμα συνειδητοποιηθεί, το οποίο λέω, ας πούμε πάλι, ότι είναι κάτι το οποίο θα έπρεπε να είναι συνειδητό σαν κάτι το πολύ αυτονόητο. Λοιπόν, από εκεί και πέρα έρονται πάρα πολλές δυσκολίες και πάβουν να υπάρχουν αυτές οι αναγωγές, οι οποίες αναγκαστικά, πώς να το πούμε, ξεφυτρώνουν όταν κάνουμε τέτοιου είδους ερωτήματα, σαν αυτό που είπα πριν. Δηλαδή, αν πω τι είναι ο βουδισμός, προϋποθέτοντας ότι αυτός είναι ένας, θα προσπαθήσει το μυαλό μου με κάποιο τρόπο να τον κάνει έναν. Θα πει δηλαδή, ξέρω κι εγώ, κάτι έτσι, σαν αυτό, ότι παρά τις διαφορές, στη βάση θα το, πώς να το πούμε, γεωμετρήσει κιόλας, το μυαλό μας φτιάχνει σχήματα και αποδίδει αξίες μάλιστα στα
μέρη αυτών των σχημάτων. Η βάση είναι κάτι ανώτερο, η επιφάνεια είναι κάτι κατώτερο και ούτω καθεξής. Αυθαίρετα όλα αυτά. Λοιπόν, έτσι σκέφτεται ο νους μας. Λοιπόν, στη βάση υπάρχει, ξέρω κι εγώ, ενότητα, ας πούμε, παρόλο που στην επιφάνεια υπάρχουν διαφορές. Ή ο αρχικός βουδισμός είναι ο βουδισμός, ξέρω εγώ. Ή το Ζεν είναι ο βουδισμός, διότι εκεί κατέληξε κλπ. Με διάφορους τέτοιους τρόπους θα, πώς να το πούμε, επιδιωχθούν αναγωγές οι οποίες είναι ανιστορικές, έτσι και αυτές. Είναι ανιστορικές. Λοιπόν, τώρα θα αρχίσω να διαβάζω, μπορεί να είναι λίγο κουραστικό έτσι κάποιες στιγμές, αλλά τι να κάνουμε, το διάβασμα μας εξυπηρετεί και σε τούτο, ότι δηλαδή κάποιες από τις έννοιες που χρησιμοποιούμε είναι πολύ λεπτές και ακόμη και η παραμικρή λέξη, έτσι, ας πούμε, είναι αναγκαία. Είναι ένα στοιχείο το οποίο χρειάζεται. Και επομένως, αν το παραλείψουμε, μπορεί να οδηγηθούμε σε παρανοήσεις. Λοιπόν, θέμα του βιβλίου μου είναι μια από τις πολλές μορφές του βουδισμού, αυτή που είναι γνωστή με το όνομα Βουδισμός του κανόνα Πάλι. Με βάση και επομένως παρουσιάζοντας ταυτόχρονα και αυτήν τη σχετική επιστημονική έρευνα. Ο κανόνας Πάλι, η Τριπίτακα όπως επίσης είναι γνωστός, είναι το σύνολο των κειμένων μιας από τις σχολές στις οποίες διασπάστηκε ο βουδισμός μετά το θάνατο του ιδρυτή του, της σχολής Τεραβάντα. Πρόκειται για τον μόνο από τους κανόνες που είχαν αυτές οι σχολές που έχει διασωθεί ολόκληρος. Ως σύνολο, οι σχολές που εμφανίστηκαν στο διάστημα μεταξύ του θανάτου του Σακιαμούνι και της εμφάνισης των σχολών που είναι γνωστές με το συλλογικό όνομα Μαχαγιάνα Βουδισμός, δηλαδή από περίπου τον 5ο αιώνα π.Χ. έως τον 1ο αιώνα π.Χ., ονομάζονται Χιναγιάνα, Τεραβάντα ή και συνηθέστερα πια απλώς αρχαίος βουδισμός. Ο αρχαίος βουδισμός και τα κείμενα που αποτελούν τον κανόνα Πάλι είναι εξαιρετικά σημαντικά, διότι περιέχουν εν σπέρματι πολλά από τα βασικά στοιχεία που θα αναπτύσσονταν αργότερα στις σχολές του Μαχαγιάνα βουδισμού. Σήμερα αποτελεί μια από τις κυριότερες αιστείες της βουδολογίας, η οποία, αφού άρχισε την έρευνα ακριβώς με τον αρχαίο βουδισμό, πάντα κυρίως εκείνον του κανόνα Πάλι ή Τεραβάντα βουδισμό, πέρασε μετά στον Μαχαγιάνα, εγκαταλείποντας τον αρχαίο και τώρα, μετά την αποκαθήλωση ιδίως του Ζεν, έχει επιστρέψει στην έρευνα του αρχαίου βουδισμού με κέντρο πάλι τον ίδιο κανόνα, συμπληρωμένο τώρα και με άλλες πηγές που έχουν εν τω μεταξύ ανακαλυφθεί ή ενεργοποιηθεί. Ο βουδισμός που περιέχεται στα κείμενα του κανόνα Πάλι παρουσιάζει πολλά προβλήματα. Είναι μια περιοχή γεμάτη ερωτήματα, πολλά ερωτήματα και αντίστοιχα πολλές απαντήσεις που είναι όλες υποθέσεις, που προσπαθούν να αντιμετωπίσουν αυτά τα ερωτήματα. Πολλά προέρχονται από αυτό που τόνισα παραπάνω σε σχέση με το βουδισμό ως σύνολο, δηλαδή από την πολυχρωμία, την ποικιλία, η οποία υπάρχει σε όλα όσα τον αποτελούν, ξεκινώντας από τη δημιουργία αυτών των κειμένων, την αξιοπιστία τους, τις ιδέες και διδασκαλίες που περιέχουν κλπ. Είναι κατανοητά αυτά που λέω ως τώρα? Ναι. Ωραία. Μπορώ να πω ότι το βιβλίο μου αποτελείται από την παρουσίαση αυτών των προβλημάτων, των απαντήσεων που έχουν δοθεί από τους σημαντικότερους βουδολόγους, καθώς και από κάποιες δικές μου προτάσεις. Μια πρώτη αξία που θεωρώ ότι έχει το βιβλίο είναι αυτή, ότι δηλαδή για πρώτη φορά παρουσιάζει στο ελληνικό ενδιαφερόμενο κοινό αυτά τα προβλήματα. Το πρώτο πρόβλημα είναι αυτό της δημιουργίας του κανόνα. Ποιοι δημιούργησαν τα κείμενα που τον αποτελούν, ποιοι έκαναν την ομαδοποίηση που τώρα έχουν, είναι χωρισμένος σε 3 ομάδες κειμένων, ας πούμε αυτά που έχουν σχέση με τη ζωή των μοναχών, τη Βινάγια Πίτακα δηλαδή, αυτά που υποτίθεται ότι μεταφέρουν τη διδασκαλία του Βούδα, τη Σούτα Πίτακα, καθώς και μια πρώτη προσπάθεια να γίνει μια φιλοσοφική συστηματοποίηση του υλικού της Σούτα Πίτακα που λέγεται Αμπιντάρμα. Ποιοι έκαναν αυτή την ομαδοποίηση ή και μέσα σε αυτές τις ομάδες κάποιες επιμέρους επίσης πάλι ομαδοποίησεις. Πότε, με ποιο τρόπο? Η απάντηση που δίνει η παράδοση είναι ότι αμέσως μετά το θάνατο του Σακιαμούνι οι μοναχοί συγκεντρώθηκαν σε μια πόλη εκεί κοντά στο σημείο που πέρασε στην Ιρβάνα, στη Ρατζαγκρίχα, και κάποιοι από αυτούς, ο Μαχακάσαπα, ένας μαθητής του, είπε ποιοι από εσάς θυμούνται τι είπε ο δάσκαλός μας σχετικά με τους κανόνες του μοναχικού βίου. Έτσι, λοιπόν, και σηκώθηκε κάποιος και απήγγειλε, η Βινάγια Πίτακα είναι ένα πράγμα τόσο, λοιπόν, απήγγειλε, λέει, από στήθους όλους αυτούς τους κανόνες. Και μετά ποιος θυμάται ποιες διδασκαλίες, ας πούμε, έτσι μας δίδαξε ο δάσκαλός μας. Και σηκώθηκε λοιπόν κάποιος, ο Ανάντα, ο αγαπημένος μαθητής του Βούδα, και είπε πάλι, ας πούμε, το τεράστιο αυτό, έτσι λέει η παράδοση αυτή, έτσι, η οποία αναγράφεται μάλιστα στη Βινάγια Πίτακα, αναγράφεται και σε μεταγενέστερα κείμενα.
αυτή η παράδοση, ότι λοιπόν από στήθους και ο Ανάντα απήγγειλε πάλι όλα όσα τους είχε διδάξει ο Σακιαμούνι Βούδας. Αυτή είναι η παράδοση. Τώρα, είναι αυτή αληθινή ή όχι? Τον κανόνα αυτόν τον έχουμε σε μια γλώσσα η οποία μεταγενέστερη, πολύ μεταγενέστερη από την εποχή που τοποθετείται η ζωή του Βούδα. Στη γλώσσα πάλι, η οποία είναι μια από τις λεγόμενες πράκριτ γλώσσες, δηλαδή γλώσσες οι οποίες ονομάζονται αλλιώς δημοτικές ή λαϊκές. Δημοτικές της Σανσκριτικής. Προήλθαν από τη Σανσκριτική, αλλά είναι δημοτικές γλώσσες. Λοιπόν, η γλώσσα στην οποία πρέπει, δεν ξέρουμε ακριβώς, φανταζόμαστε, υποθέτουμε να μίλησε ο Βούδας από την περιοχή στην οποία έδρασε και που αντιστοιχεί περίπου στη σημερινή Μπιχάρ, μάλλον, ναι, στην ορή Μπιχάρ. Λοιπόν, η γλώσσα Μαγκάντι δηλαδή, λεγόταν Μαγκάντα η περιοχή αυτή εκείνη την εποχή, η γλώσσα Μαγκάντι, ίσως σε κάποια διάλεκτο επίσης της Μαγκάντι, δεν ήταν ίδια με τη γλώσσα πάλι. Μια δημοτική της Σανσκριτικής και αυτής, αλλά άλλη από τη γλώσσα πάλι. Επομένως, ο κανόνας αυτός που έχουμε σήμερα δεν μπορεί να ήταν εκείνος ο αρχικός κανόνας, ο οποίος αν ποτέ υπήρξε, γιατί υπάρχουν αμφιβολίες. Δεν μπορεί, ας πούμε, σου λέει ο άλλος να απήγγειλε ολόκληρο, τι να πούμε, τεράστιο κείμενο, ξέρω και μάλλον συλλογή κειμένων, ξέρω και εγώ, από στήθους σε μια σύνοδο. Υπάρχουν αμφιβολίες κατά πόσο έγινε και αυτή η σύνοδος καν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, οι περισσότεροι τώρα δέχονται ότι κάποιο συγκέντρωση, προκειμένου να εξυπηρετηθεί αυτός ο σκοπός, δηλαδή να διασωθούν, ας πούμε, οι διδασκαλίες κλπ. Του Σακιαμούνι, πρέπει να έγινε. Τώρα, τα κείμενα αυτά λοιπόν είναι ένα μεταγενέστερο δημιούργημα, τα κείμενα του κανόνα πάλι. Εδώ πάλι υπάρχουν πολλές απαντήσεις. Κάποιοι λένε ναι, είναι μεταγενέστερο δημιούργημα. Διότι η πρώτη γραπτή μαρτυρία που έχω, η πρώτη γραπτή εμφάνισή τους μάλλον, είναι στα διατάγματα του Ασόκα, ή τουλάχιστον στα διατάγματα που αποδίδονται στο βασιλιά αυτών της Ινδίας, της δυναστείας των Μόρια, η Μόρια, έτσι λοιπόν. Απευθύνουμε στον Απόστολο εδώ πέρα, ο οποίος έχει σπουδάσει στον Μπενάρες και ο οποίος πάντα με διορθώνει στα σανσκριτικά και στην προφορά της γλώσσας πάλι κλπ. Λοιπόν, ο οποίος βασίλεψε κάπου στα μέσα, αρχές μάλλον με μέσα του 3ου αιώνα, ας πούμε, π.Χ. 270 κάτι με 230 κάτι, ας πούμε, είναι μια από τις χρονολογίες που δίδονται για την περίοδο που βασίλεψε ο Ασόκα. Ο θρύλος είναι γνωστός, μπορεί και να είναι και ιστορία, δεν ξέρουμε, ότι ο Ασόκα μετά από την πώς το λένε, επίθεση πόλεμο που έκανε στην Καλίγκα, έτσι, ας πούμε, ότι αφού είδε τις φρικαλαιότητες του πολέμου, μεταστράφηκε στο βουδισμό και από εκεί και πέρα στα διατάγματα του γράφει ότι μέχρι τώρα, ξέρω και εγώ, ας πούμε, στα δείπνα του βασιλιά σφάζονταν κάθε μέρα, δεν ξέρω πόσα, 300 τόσα χιλιάδες, ίσως εκατοντάδες ζώα. Τώρα θέλω να σφάζονται μόνο 3 ή 4 και συν το χρόνο ίσως ούτε και αυτά και ούτω καθεξής. Λοιπόν, ο Ασόκα, προκειμένου να διαδώσει το βουδισμό, δέχονταν και άλλες θρησκείες, ήταν ανεξίθρησκος. Και άλλες κάποιες αρχές τις οποίες συνδύαζε με το βουδισμό και τις οποίες τις είχε πάρει από άλλες θρησκείες. Ένα σύνολο, εν πάση περιπτώσει, το οποίο αυτός το ονόμαζε Dharma σημαίνει αλήθεια, ας το πούμε έτσι. Λοιπόν, το είχε λοιπόν σκαλίσει πάνω σε λίθους, σε πέτρες, σε στήλους κλπ. Σε όλη την επικράτεια της αυτοκρατορίας των Μόρια. Λοιπόν, πάνω στα διατάγματα αυτά είναι που συναντάμε κάποιες προτάσεις, οι οποίες επειδή είναι όμοιες με κάποιες από τις προτάσεις που περιέχονται στον κανόνα πάλι, λέμε να εδώ φαίνεται ότι υπήρχε ήδη ο κανόνας πάλι, τον είχε διαβάσει ο Ασόκα, λοιπόν, ή Ασόκ, έτσι, λοιπόν, και έγραψε αυτές τις προτάσεις πάνω στους στήλους αυτούς. Λοιπόν, αυτή είναι η πρώτη γραπτή μαρτυρία του κανόνα πάλι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, πριν από αυτό, τι συνέβη, τι έχουμε? Κατά αυτούς που λένε ότι είναι μεταγενέστερο δημιούργημα, υπάρχει σκοτάδι. Δεν ξέρουμε τίποτα. Δεν ξέρουμε αν καν υπήρχε καν κάτι. Ο Γκρέγκορι Σοπέν είναι ένας βουδολόγος, ο οποίος είναι, πώς να το πούμε, ακραίος κατά κάποιο τρόπο, διότι θεωρεί ότι, όπως το ας πούμε κατηγορούν κάποιοι άλλοι, θεωρεί ότι ο κανόνας πάλι και ο βουδισμός που περιέχει ο κανόνας πάλι βγαίνει στην επιφάνεια της ιστορίας μέσα από ένα σκοτάδι, αδιαπέραστο σκοτάδι. Σκοτάδι για μας βέβαια, έτσι, που δεν ξέρουμε τι έγινε πριν. Λοιπόν, ο ίδιος ο Σοπέν καθώς και κάποιοι άλλοι λένε ότι ναι μεν ο κανόνας πάλι και οι κανόνες των άλλων σχολών, αλλά και ο βουδισμός που περιέχεται σε αυτόν και σε αυτούς βγαίνει εκείνη την εποχή, πριν όμως υπάρχουν κάποια αρχαιολογικά τεκμήρια ή επιγραφές κλπ. Οι οποίες ίσως και, πώς το λένε, πηγές οι οποίες έστω και πενιχρές από συγγραφείς μη Ινδούς, όπως ο Μεγασθένης, ας πούμε, κλπ. Οι οποίοι παρουσιάζουν ένα βουδισμό ο οποίος είναι διαφορετικός από το βουδισμό ο οποίος υπάρχει στον κανόνα πάλι.
Αυτοί λοιπόν που υποστηρίζουν αυτή την άποψη λένε ότι υπάρχει μια σειρά βουδισμών που διαδέχθηκαν ο ένας τον άλλον, διάφορες μορφές βουδισμού δηλαδή που ξεκίνησαν έτσι, αλλιώς κλπ. Μέχρι να φτάσουμε στον κανόνα πάλι, το κενό γεμίζει με διάφορες μορφές βουδισμού. Κάνουν ένα βαθύ διαχωρισμό μεταξύ λοιπόν του βουδισμού που περιέχεται στον κανόνα πάλι και στους κανόνες των άλλων σχολών επαναλαμβάνω και του βουδισμού ή των βουδισμών που προηγήθηκαν από αυτόν. Λοιπόν, αυτή είναι η μία απάντηση στο ερώτημα. Η άλλη απάντηση λέει το εξής. Ποιος σας είπε ότι ο κανόνας πάλι είναι ένα ενιαίο χρονολογικά κείμενο? Από παλιά ξέρουμε ότι ο κανόνας πάλι αποτελείται από κείμενα τα οποία ανήκουν σε διαφορετικές χρονικές εποχές. Λοιπόν, και μάλιστα κάνουν, πώς το λένε, αυτό που λέμε, στρωματογραφία στον κανόνα αυτόν και με φιλολογικές αναλύσεις, με διάφορα κριτήρια, αν και δεν είναι πάντοτε βέβαια αυτά, γιατί πραγματικά στον κανόνα αυτό το αρχαίο έχει συμπλακεί τόσο πολύ με το νέο ή τα κριτήρια συχνά είναι τόσο, πώς να το πούμε, ασαφή και αμφισβητούμενα κλπ. Που είναι δύσκολο να γίνει αυτή η στρωματογραφία. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτή η θέση επιμένει και λέει το εξής. Ότι πώς μπορείτε να λέτε, ας πούμε, ξέρω κι εγώ, normative Buddhism, έτσι που λέει ένας φίλος μας εδώ που μου υπέδειξε ο Κώστας πριν από κάμποσο καιρό, Beckwith. Λοιπόν, normative Buddhism, να ονομάζεται τον βουδισμό του κανόνα πάλι, τη στιγμή που ο κανόνας πάλι δεν είναι ένα πράγμα. Normative Buddhism ή μια. Πώς να το πούμε, ένα χαρακτηρισμό θα δώσουμε σε κάτι το οποίο είναι ομοιογενές. Εδώ πέρα όμως βλέπουμε ότι υπάρχει κάτι το οποίο αποτελείται από κείμενα που γράφτηκαν σε διάφορες χρονικές περιόδους. Και αυτοί δέχονται ότι τρία στρώματα είναι αυτά τα κύρια στρώματα τα οποία αποτελούν τον κανόνα πάλι, έτσι χρονολογικά. Ότι δηλαδή γύρω στον 1 αιώνα περίπου μετά το θάνατο του Σακιαμούνι Βούδα δημιουργήθηκε ένα πρώτο σώμα. Έτσι, λοιπόν. Μετά αυτό άρχισε να εμπλουτίζεται με σχόλια, με ερμηνείες, με δεν ξέρω τι άλλο, ας πούμε, από τις διάφορες σχολές, μέχρι περίπου τον 3ο-4ο αιώνα, που αρχίζουν οι σχολές του βουδισμού να δημιουργούνται, να εμφανίζονται, που αρχίζει να διασπάται ο βουδισμός στις παραδοσιακός αριθμός, 18, αλλά επειδή είχαν και υποσχολές και λοιπά, μπορεί να ήταν γύρω στις 30, διάφορες λοιπόν σχολές. Λοιπόν, από εκεί και πέρα υπάρχει ένα τρίτο, αυτό το λέμε textus receptus, έτσι, ότι δηλαδή είναι το κοινό κείμενο που δέχονταν όλες οι σχολές. Και μπορεί πραγματικά να είναι έτσι, διότι συγκρίσεις που γίνονται μεταξύ των κειμένων που αποτελούν τον κανόνα πάλι και κειμένων που έχουν διασωθεί σε σπαράγματα έτσι, και λοιπά, στα σανσκριτικά ή σε μεταφράσεις θιβετικές, κινεζικές κλπ. Των κανόνων των άλλων σχολών, δείχνουν αυτές οι συγκρίσεις έτσι, λοιπόν, ότι ένα μεγάλο μέρος του κειμένου που περιέχουν ήταν κοινό. Και από εκεί και πέρα αρχίζουν διαφοροποιήσεις, οι οποίες αντανακλούν βέβαια τις διαφοροποιήσεις οι οποίες εμφανίστηκαν με την εμφάνιση αυτών των σχολών. Κυρίως στην Αμπιντάρμα είναι που βρίσκουν αυτές τις διαφοροποιήσεις. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν λένε ότι το αρχαιότερο κομμάτι, αυτό που δηλαδή που λέμε ότι δημιουργήθηκε έναν αιώνα περίπου μετά το θάνατο του Σακιαμούνι Βούδα, και αυτό περιέχει, λέει, κάποια χωρία, κάποια αποσπάσματα, κάποια σημεία, τα οποία είναι ακόμα αρχαιότερα και ίσως, λέει ο Ρίτσαρντ Γκόμπριτς, ίσως μας φτάνουν, λέει, στο στόμα του ίδιου του Σακιαμούνι Βούδα, δηλαδή στη διδασκαλία του ίδιου του Σακιαμούνι Βούδα. Πώς μπορούμε να το αποδείξουμε αυτό? Έχει κάποιες μεθόδους ο Γκόμπριτς, καθώς και η σχολή του, έχει βγάλει κάποιους μαθητές όπως ο Βίνε, Αλεξάνδερ Βίνε και κάποιοι άλλοι. Τώρα, για να μην μπω σε αυτές τις μεθόδους, μάλλον, γιατί θα μας πάρει πάρα πολύ χρόνο, αν κάποιος ενδιαφέρεται, μιλούμε μετά για αυτές, με βάση τις οποίες ισχυρίζονται αυτοί ότι μπορούν πραγματικά με μεγάλη πιθανότητα, έτσι, με μεγάλο ποσοστό μάλλον πιθανότητας, να φτάσουν μέχρι τον ίδιο το Σακιαμούνι Βούδα. Λοιπόν, εξαιρετικά σημαντικό είναι βέβαια το ζήτημα της λεγόμενης αξιοπιστίας του κανόνα. Δηλαδή, αν διαβάσω αυτά, τα θεωρούμενα από αυτούς τους ανθρώπους αρχαία μέρη του κανόνα πάλι, θα είναι σαν να διαβάζω τη διδασκαλία του ίδιου του Βούδα? Για τους εκπροσώπους αυτής της δεύτερης αντίληψης του κανόνα, όπως το είπαμε, με μεγάλη πιθανότητα ναι. Για άλλους όμως, κάτι τέτοιο είναι από αδύνατον έως εξαιρετικά αμφιβαλόμενο. Οι φιλολογικές αναλύσεις έχουν δείξει ότι τα κείμενα του κανόνα, ακόμα και τα αρχαιότερα, έχουν περάσει από πολλές μεταφράσεις ή από γλωσσολογικές εξελίξεις που ξέρουμε ότι δεν ανήκουν στην εποχή του Βούδα. Η γλώσσα πάλι είναι η τελευταία μετάφραση. Και μετάφραση και προσπάθεια ομογενοποίησης που κάνανε οι μοναχοί, οι οποίοι έκαναν αυτή τη δουλειά, δηλαδή μετέφρασαν όλο τον κανόνα στη γλώσσα πάλι. Οι οποίοι μάλιστα κάποιοι λένε ότι δεν υπήρξε ποτέ ως γλώσσα και ούτω καθεξής, σας τα αφήσω όμως. Λοιπόν, έχουν περάσει επίσης τα κείμενα αυτά, έτσι, από τις περιπέτειες που είναι φυσικές για κείμενα τα οποία μεταδίδονταν προφορικά επί 4 περίπου αιώνες.
Λοιπόν, έτσι μια βέβαιη, τονίζω το βέβαιη, έτσι μια βέβαιη απάντηση στο ερώτημα ποια είναι η πρώτη, η αρχική μορφή του βουδισμού, εκείνη που βγήκε από το στόμα του Βούδα, δυστυχώς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν έχουμε μια τέτοια βέβαιη, ακόμη και ο Beckwith δεν νομίζω ότι μπορεί να πει ότι έχει βέβαιη απάντηση. Λέω αυτόν τον Beckwith επειδή θεωρεί ο Beckwith ότι η πρώτη μορφή του βουδισμού ήταν μια φιλοσοφική διδασκαλία, όχι θρησκευτική, φιλοσοφική διδασκαλία, η οποία είναι ανάλογη με το σκεπτικισμό, την οποία συνάντησε ο Πύρων μέσω της εκστρατείας του Μεγάλου Αλεξάνδρου και μετά μετέφερε το σκεπτικισμό στην αρχαία Ελλάδα και δημιουργήθηκε η Πυρώνια σχολή, μάλιστα, με το Σέξτο τον εμπειρικό και ούτω καθεξής μαθητές. Αν θέλετε μπορούμε και αυτό το θέμα να το συζητήσουμε λίγο μετά, να σας πω δηλαδή ποιες αντιρρήσεις έχω εγώ σε αυτή την αξίωση, σε αυτόν τον ισχυρισμό, μάλλον την υπόθεση μάλλον έτσι, του Beckwith. Λοιπόν, θα παραλείψω τη συζήτηση γύρω από το πότε έζησε ο Βούδας. Να πω μόνο ότι σήμερα η ζωή του τοποθετείται γύρω στον 5ο με 4ο αιώνα. Όσοι θέλετε να δείτε τις διάφορες θεωρίες, θα πάρετε το βιβλίο, όπως ελπίζω, και θα τα δείτε όλα αυτά. Να πω μόνο σήμερα ότι σήμερα η ζωή του τοποθετείται γύρω στον 5ο με 4ο αιώνα. Δηλαδή έναν αιώνα περίπου, 6ο αιώνα τοποθετούσε παλιά, αργότερα από ό,τι ίσχυε παλαιότερα. Θα παραλείψω επίσης την κοσμολογία. Παρόλο που η κοσμολογία είναι το πώς δηλαδή είναι δομημένος και φτιαγμένος ο κόσμος, αυτό που λέμε το κοσμοείδωλο, είναι πάρα πολύ σημαντικό και για το διαλογισμό και για πολλά πράγματα στον αρχαίο βουδισμό και σε κάθε βουδισμό. Λοιπόν, θα περάσω λοιπόν στο σημαντικό θέμα της διδασκαλίας. Όχι του ίδιου του Βούδα. Έτσι. Αυτήν, όπως είπαμε, δεν είμαστε βέβαιοι ποια ήταν, αλλά του κανόνα πάλι. Ποια είναι η διδασκαλία του Βούδα σύμφωνα με τον κανόνα πάλι, αυτό είναι το ερώτημα. Αυτό επίσης είναι ένα δυσεπίλητο ερώτημα που έχει δεχθεί πολλές απαντήσεις. Τούτο οφείλεται στο γεγονός ότι μέσα στον κανόνα πάλι διάφορες διδασκαλίες με διάφορους τρόπους παρουσιάζονται ως η διδασκαλία του Βούδα. Φυσικό για ένα σύνολο κειμένων που, όπως σας είπα, ανήκει σε διάφορες χρονικές περιόδους, διάφορους συγγραφείς, έχει υποστεί διάφορες παρεμβάσεις και ούτω καθεξής. Αυτές φαίνονται, μπορούν με τις φιλολογικές αναλύσεις, δηλαδή μπορούν να ταυτοποιηθούν και να εντοπιστούν. Πριν τις αναφέρω, τις διάφορες απαντήσεις έτσι, που έχουν δοθεί σε αυτό το ερώτημα, ποια είναι η διδασκαλία του Βούδα σύμφωνα με τον κανόνα πάλι. Πριν τις αναφέρω και με συντομία τις περιγράψω, να πω, θα το δούμε μετά. Προϋποθέτουν λοιπόν, τρεις είναι οι κυριότερες απαντήσεις και οι τρεις προϋποθέτουν ένα πρόβλημα, στο οποίο οι ίδιες προτείνονται ως λύσεις. Το πρόβλημα του πόνου. Στην ύπαρξη κυριαρχεί ο πόνος. Όμως τον πόνο τον διαιωνίζουν οι μετενσαρκώσεις. Δηλαδή ο κύκλος των μετενσαρκώσεων, η γνωστή ως σαμσάρα. Έτσι. Γι' αυτό ο Βούδας μιλά πάντα για τις μετενσαρκώσεις ως για τον βασικό εχθρό. Αν πάρετε, διαβάσετε τον κανόνα πάλι, θα δείτε ότι συνέχεια οι μετενσαρκώσεις είναι ο βασικός εχθρός. Αυτές, αδελφοί μου, φταίνε που είμαστε, που περάσαμε από τόσα και τόσα και τόσα και σήμερα βρισκόμαστε σε αυτή την κατάσταση και ούτω καθεξής. Λοιπόν, και αφού οι μετενσαρκώσεις διαιωνίζουν τον πόνο, η λύση συνίσταται σε κάποιον τρόπο με τον οποίο μπορούν να διακοπούν οι μετενσαρκώσεις. Χιλιάδες φορές επαναλαμβάνεται ότι η μη επαναγέννηση είναι ο σκοπός. Μάλιστα υπάρχει μια φράση η οποία είναι, πώς το λένε, set κατά κάποιο τρόπο έτσι μόνιμη, την οποία την επαναλαμβάνει συνεχώς ο Βούδας, ότι αν κάνετε αυτό και αυτό, λοιπόν θα καταλάβετε, τότε ο μοναχός καταλαβαίνει ότι αυτή ήταν η τελευταία μου αναγέννηση, η τελευταία μου μετενσάρκωση, δεν θα ξαναγεννηθώ πλέον. Αυτό το λέει συνεχώς. Χιλιάδες φορές λοιπόν επαναλαμβάνεται ότι η μη επαναγέννηση είναι ο σκοπός. Έτσι οι διδασκαλίες που αναφέραμε πριν, οι τρεις δηλαδή βασικές διδασκαλίες οι οποίες παρουσιάζονται μέσα στον κανόνα πάλι ως οι απαντήσεις στο ερώτημα ποια είναι η βασική διδασκαλία του Βούδα, παρουσιάζονται ακριβώς ως διαφορετικοί τρόποι διακοπής του κύκλου των μετενσαρκώσεων. Ποιες είναι αυτές οι τρεις οι κυριότερες? Οι 4 ευγενικές αλήθειες. Η εξαρτώμενη παραγωγή, η αποφυγή της προσκόλλησης. Τις λέω με την, πώς να το πούμε, με τη συχνότητα, μάλλον με το ποσοστό συχνότητας που απαντούν έτσι μέσα στον κανόνα και με το ποσοστό συχνότητας που απαντούν και στα έργα των βουδολόγων. Οι 4 ευγενικές αλήθειες που μπορούν να μεταφραστούν καλύτερα, οι αλήθειες του ευγενούς. Πολλοί θεωρούν, ο Keith Norman, ένας πολύ καλός βουδολόγος, θεωρεί ότι οι 4 ευγενικές αλήθειες δεν είναι καλή μετάφραση του όρου. Άρια Σατσάνι, πώς λέγεται, Άρια Σατσάνι. Λοιπόν, ή μάλλον οι αλήθειες του ευγενούς, λοιπόν, είναι γνωστές. Να τις πούμε, έτσι, η αλήθεια του πόνου, από εκεί και πέρα
Υπάρχει πολλή συζήτηση. Τι θέλει να πει, η ύπαρξη είναι πόνος, ο πόνος είναι ένα αίσθημα, ο πόνος είναι κάτι το οποίο χαρακτηρίζει ίσως την ίδια την πραγματικότητα, τα ίδια τα όντα, έτσι όπως αυτά υπάρχουν και ούτω καθεξής. Λοιπόν, η αλήθεια του πόνου. Λοιπόν, η αιτία του πόνου. Η επιθυμία. Με ποια έννοια είναι η επιθυμία, η αιτία του πόνου, μεγάλο ζήτημα και αυτό. Λοιπόν, η διακοπή του πόνου, η νιρβάνα. Υπάρχει μια, πώς το λένε, μπορεί να διακοπεί ο πόνος. Και αυτή η διακοπή του πόνου ονομάζεται νιρβάνα. Και αυτή η μεγάλη συζήτηση. Ποιες έννοιες, έχει 3-4 έννοιες. Ο όρος νιρβάνα μέσα στον κανόνα πάλι. Λοιπόν, και τέλος ότι υπάρχει ένας τρόπος, υπάρχει ένα μονοπάτι, το γνωστό οκταπλό μονοπάτι, μέσω του οποίου μπορεί να επιτευχθεί η νιρβάνα. Αυτές είναι οι 4 αλήθειες του ευγενούς ή οι 4 ευγενικές αλήθειες όπως είναι γνωστές. Συνήθως με αυτές παρουσιάζεται ως, πώς να το πούμε, κάπως συστηματοποιημένη έτσι, η διδασκαλία του Βουδισμού. Η εξαρτώμενη παραγωγή, η δεύτερη διδασκαλία, η οποία θεωρείται ως κεντρική διδασκαλία έτσι, μέσα στον κανόνα πάλι, εξαρτώμενη παραγωγή, πρατήτια σαμουτ πάντα, έτσι. Λοιπόν, είναι η διαδικασία με την οποία πραγματοποιούνται οι μετενσαρκώσεις. Όταν λέει παραγωγή, εννοεί παραγωγή των μετενσαρκώσεων. Εξαρτώμενη, επειδή εξαρτάται η παραγωγή των μετενσαρκώσεων από κάποιες αιτίες. Ο Βούδας θεωρείται ότι ακριβώς αυτή τη διαδικασία, μέσω της οποίας γίνονται οι μετενσαρκώσεις, αυτό το μηχανισμό ανακάλυψε. Σε πολλές από τις περιγραφές του φωτισμού του, αυτό ακριβώς είναι που παρουσιάζεται σαν το αντικείμενο, σαν εκείνο σχετικά με το οποίο φωτίστηκε ή αφυπνίστηκε καλύτερα. Λοιπόν, αυτή η διαδικασία συνίσταται σε μια αλυσίδα αιτίων και αποτελεσμάτων που από το ένα στο άλλο οδηγούν στην επόμενη αναγέννηση. Πρόκειται δηλαδή για μια εφαρμογή του αιτιακού νόμου, όπως το λέει και ο ίδιος ο Βούδας, ότι υπάρχει εκείνο, υπάρχει εκείνο. Όταν υπάρχει το άλλο, υπάρχει το άλλο. Μια εφαρμογή λοιπόν του λεγόμενου αιτιακού νόμου στη διαδικασία των μετενσαρκώσεων. Μέσα στον κανόνα πάλι, η εξαρτώμενη παραγωγή υπάρχει σε διάφορες εκδοχές. Μια από τις διαφορές τους είναι ο αριθμός των αιτίων και αποτελεσμάτων που την αποτελούν. Η μεγαλύτερη είναι η 12άκρικη εκδοχή. Όμως με λίγα λόγια η διαδικασία αυτή είναι η εξής. Λέει υπάρχει πόνος, έτσι, πόνος. Τον πόνο τι τον προκαλεί, μάλλον τι τον διαιωνίζει και τον κάνει να υπάρχει, οι μετενσαρκώσεις. Αν δεν είχα μετενσαρκωθεί δεν θα πονούσα, ας πούμε. Αν δεν υπήρχα, έτσι, αν δεν είχα ξαναγεννηθεί δεν θα πονούσα. Τις μετενσαρκώσεις τι τις συντηρεί, τι τις παράγει, τι τις διαιωνίζει, το κάρμα. Λοιπόν, το κάρμα τι είναι αυτό το οποίο το παράγει, πράξεις. Και η λέξη κάρμα σημαίνει πράξη, έτσι, ετυμολογικά. Λοιπόν, ποιες πράξεις είναι εκείνες οι οποίες είναι φορτισμένες με το αίσθημα είτε της επιθυμίας είτε το αντίθετό της, του πολύμορφου μίσους, ας πούμε. Αποστροφή. Αποστροφή μπορεί να είναι απέχθεια, μπορεί να είναι ό,τι θέλετε, όλες τις μορφές της επιθυμίας, όλες τις μορφές του μίσους. Σαν να είναι το μίσος η όψη η αντίθετη όψη έτσι, του ίδιου νομίσματος της επιθυμίας. Επομένως, πράξεις οι οποίες γίνονται φορτισμένες με αυτά τα αισθήματα, λοιπόν, παράγουν κάρμα, το κάρμα παράγει μετενσαρκώσεις, οι μετενσαρκώσεις διαιωνίζουν τον πόνο. Τι πρέπει να κάνω προκειμένου να μην κάνω πράξεις που είναι φορτισμένες και ούτω καθεξής? Πρέπει, τι λέει ο Βούδας, να αντιληφθώ, να συνειδητοποιήσω την αληθινή φύση της πραγματικότητας. Ποια είναι η αληθινή πραγματικότητα? Εκεί είναι, λέει, που υπάρχει το βασικό ζήτημα, το βασικό πρόβλημα. Και λέει ότι η αληθινή πραγματικότητα είναι αυτή η οποία μας είναι γνωστή με τη λέξη, με τον όρο ανάτα ή ανάτμαν, έτσι στα σανσκριτικά. Ανάτα ή ανάτμαν, και στο βιβλίο μας, όπως και έχω ακολουθήσει και κάποιους άλλους έτσι, δυτικούς συναδέλφους, έχω αποδώσει τον όρο αυτό με τον όρο μη ουσιαστικότητα. Εν ολίγης, και αυτό είναι μεγάλο ζήτημα, γιατί πολύ μεγάλο, εν πάση περιπτώσει, αλλά εν ολίγης. Λοιπόν, όταν λέμε μη ουσιαστικότητα, εννοεί 3 πράγματα. Ότι τα πράγματα είναι παροδικά. Όλα τα όντα και εμείς και τα πάντα είναι παροδικά. Όταν λέμε παροδικά, δεν είναι ότι τώρα είναι έτσι και μετά θα αλλάξει κλπ. Όχι. Είναι συνεχώς μια ροή. Δηλαδή δεν υπάρχει, δεν υπάρχουν όντα, υπάρχουν processes, πώς να το πούμε, διαδικασίες, ροές. Γίγνεσθε. Εκεί ένα συνεχές γίγνεσθε, ας το πούμε, μπορούμε να το πούμε επίσης και έτσι. Η παροδικότητα λοιπόν. Η ανήτεια, έτσι λοιπόν, είναι ένα από τα βασικά στοιχεία που αποτελούν την ίδια τη φύση έτσι, των όντων. Το άλλο είναι ότι τα όντα όλα παράγονται από αιτίες και από συνθήκες. Δεν είναι αυθύπαρκτα, δεν εμφανίζονται από μόνα τους, έτσι παρουσιάζονται επειδή υπήρξε η τάδε συνθήκη, επειδή υπήρξε η τάδε περίσταση, που είναι προϋποθέσεις για την ύπαρξή τους. Επομένως, η ύπαρξή τους δεν ανήκει στα ίδια, αλλά εξαρτάται έτσι από αιτίες και συνθήκες και ούτω καθεξής.
Και το τρίτο είναι, το τρίτο χαρακτηριστικό δηλαδή των όντων ή το τρίτο στοιχείο που αποτελεί την ίδια τη φύση των όντων είναι η συνθετότητά τους. Τα πάντα είναι σύνθετα. Δεν υπάρχει κάτι το απλό, έτσι το ενιαίο, όπως εμείς όταν δίνουμε ένα όνομα σε κάτι λέμε άνθρωπος, δεν υπάρχει κάτι το ενιαίο και το απλό που να είναι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος αποτελείται και αυτός από διάφορα στοιχεία, κάντα, είναι 5 κλπ. Λοιπόν, όπως και όλα τα όντα είναι σύνθετος. Τα πάντα είναι σύνθετα. Τι σημαίνει είναι σύνθετα? Σημαίνει ότι αν από ένα σπίτι πάρω το ταβάνι και πάρω και τη στέγη και την πετάξω κάπου αλλού και πάρω και τους τοίχους και τους πετάξω κάπου αλλού και πάρω και το πάτωμα και το πετάξω κάπου αλλού, πού είναι το σπίτι? Δεν υπάρχει σπίτι πια. Το σπίτι υπήρχε όσο υπήρχε αυτή η σύνθεση η οποία ονομάζεται σπίτι και υπηρετούσε τη λειτουργία αυτή, ας πούμε, που υπηρετεί ένα σπίτι. Όμως, εάν αυτά τα ανασυνθέσω με κάποιο άλλο τρόπο, δεν θα είναι πια σπίτι, θα είναι ένα άλλο όν. Λοιπόν, αυτό το πράγμα, λοιπόν, πώς να το πούμε, την συνύπαρξη, αν θέλετε έτσι, αυτών των τριών βασικών στοιχείων της φύσης των όντων, ο Βούδας, ο Σακιαμουνι Βούδας την ονομάζει αληθινή φύση των όντων και εάν λέει γνωρίσω, συνειδητοποιήσω βαθιά έτσι την αληθινή φύση των όντων, μέσα από διαλογισμό που μπορεί να κάνω, ξέρω κι εγώ τι να πούμε, κοιτάζοντας αυτή την καρέκλα και λέγοντας αυτή η καρέκλα εμπειρικά μεν είναι κάτι στερεό, όμως από τη στιγμή που την είδα μέχρι τη στιγμή που θα την ακουμπήσω, δεν είναι η ίδια καρέκλα. Έχει παρέλθει η καρέκλα από την προηγούμενη στιγμή. Η καρέκλα της επόμενης στιγμής είναι μια άλλη καρέκλα πια. Λοιπόν, εάν συνειδητοποιήσω λοιπόν και ούτω καθεξής, αν συνειδητοποιήσω λοιπόν την αληθινή φύση των όντων, αυτό λέει θα κόψει από τη ρίζα του τι πράγμα? Την επιθυμία και το μίσος. Έτσι. Δεν θα βλέπω πια τα όντα σαν με τον τρόπο με τον οποίο τα έβλεπα πριν, όταν τα έβλεπα υπό το φως της ψευδούς αντίληψης ότι αυτά είναι μόνιμα, ότι θα το έχω και αύριο, ότι αυτό που επιθύμησα είναι το ίδιο με αυτό που επιθύμησα τη στιγμή που επιθύμησα, ενώ έχει αλλάξει την επόμενη στιγμή, δεν είναι το ίδιο και ούτω καθεξής. Έτσι. Λοιπόν, αυτή είναι η μη ουσιαστικότητα. Επομένως, αντιλαμβάνομαι τη μη ουσιαστικότητα των όντων και με βάση αυτή εκκόπτεται η επιθυμία και το μίσος και με βάση της εκκοπής της επιθυμίας και το μίσος εκκόπτονται οι πράξεις οι οποίες γίνονται φορτισμένες με αυτά τα αισθήματα και με αυτόν τον τρόπο σταματάει η παραγωγή του κάρμα και αφού σταματάει η παραγωγή του κάρμα έχω τότε την πάρη νιρβάνα, όπως την ονομάζει στην Μαχά Παρινιμπάνα Σουτάντα, δηλαδή στη σούτρα η οποία ασχολείται με τις τελευταίες του στιγμές και τις τελευταίες του διδασκαλίες, και λέει παρινιρβάνα. Νιρβάνα χωρίς υπόλοιμα. Τι σημαίνει χωρίς υπόλοιμα? Χωρίς υπόλοιμα κάρμα. Δεν έχει μείνει καθόλου κάρμα πια και επομένως δεν θα μετενσαρκωθώ. Και αυτό ακριβώς και λέει. Δεν θα ξαναγεννηθώ πλέον. Αυτό λέει στην Μαχά Παρινιμπάνα Σουτάντα ο Σακιαμουνι Βούδας. Πέτυχα το σκοπό μου. Λοιπόν, τώρα, σας είπα λοιπόν με συντομία εγώ αλλού, κόβεται σε περισσότερες φέτες. Αυτή η σειρά αιτίων και αποτελεσμάτων που σας είπα, κόβεται σε περισσότερες φέτες, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή η επιθυμία χωρίζεται σε προσκόλληση, σε κλπ. Γιατί η προσκόλληση, διότι υπάρχουν οι αισθήσεις οι οποίες απλώνονται προς τα όντα και μεταφέρουν την αίσθηση πίσω και ούτω καθεξής κλπ. Και έτσι γίνεται η 12άκρη. Αλλά εγώ σας την έκανα έτσι με συντομία, ας πούμε, την παρουσίασα. Λοιπόν, τώρα. Η τρίτη διδασκαλία η οποία παρουσιάζεται ως κεντρική διδασκαλία, στον κανόνα πάλι, είναι η μη προσκόλληση. Αυτή συνήθως παρουσιάζεται ως προσκόλληση σε άκρα. Παραδείγματος χάρη στο είναι και στο μη είναι. Να αγαπάω το είναι, να αγαπάω να υπάρχω. Ας πούμε, αλλά στο πρώτο του κήρυγμα στη Σαρνάθο, στην πρώτη του ομιλία, ο Βούδας λέει επιθυμία προς το είναι, επιθυμία και προς το μη είναι. Δηλαδή δεν αγαπάω μόνο να υπάρχω, μπορεί να αγαπάω να μην υπάρχω. Κυρία, δεν μου αρέσει, αισθάνομαι άσχημα που υπάρχω, είμαι περιορισμένος, είμαι δεν ξέρω τι άλλο, με χιλιαμύρια, να μην υπάρχω. Και αυτό είναι μια έτσι, επιθυμία. Λοιπόν, τώρα το να προσκοληθεί κανείς σε κάτι, και κατά κανόνα είπαμε αυτό το κάτι μπορεί να είναι έτσι δύο τέτοια άκρα, αυτό εφόσον θα είναι προσκόλληση, είναι μορφή επιθυμίας και θα, πώς να το πούμε, βάλει σε κίνηση τη διαδικασία την οποία είπαμε. Γι' αυτό εγώ δεν δέχομαι ότι πρόκειται για σκεπτικισμό ή για απλή φιλοσοφική σχολή, ας πούμε, όπως λέει ο Μπέκουιθ έτσι στο βιβλίο του, ας πούμε, κλπ. Διότι όλος ο βουδισμός φωνάζει, και δεν νομίζω ότι τότε ήταν κάτι διαφορετικό, καθώς και το περιβάλλον του, καταλαμβανόταν από συστήματα τα οποία χρησιμοποιούσαν τη φιλοσοφία, τη γνώση της αληθινής πραγματικότητας για σωτηριολογικούς σκοπούς. Αυτό ήταν ο κανόνας. Δηλαδή θα ήταν μια πολύ, πώς να το πούμε, σπάνια και αξιοπερίεργη εξαίρεση αν κάποιος είχε φτιάξει ένα φιλοσοφικό σύστημα το οποίο θα είχε ως σκοπό του μόνο τη γνώση, ας πούμε. Δεν είναι το ινδικό στυλ αυτό, ας πούμε. Δεν είναι. Το να το πει κανείς είναι, νομίζω, κάτι ανιστορικό. Έτσι νομίζω εγώ. Λοιπόν.
Και το λέω λοιπόν, βέβαια υπάρχει και η θεωρία του Beckwith ότι έχει επιστημολογικό περιεχόμενο η μη προσκόλληση, αλλά εγώ δεν δέχομαι ότι ο αρχικός βουδισμός ήταν μια φιλοσοφική θεωρία. Θα ήταν η μία και μοναδική εξαίρεση σε ένα περιβάλλον όπου η φιλοσοφία δεν έχει σκοπό τη γνώση, αλλά τίθεται στην υπηρεσία κάποιας μορφής σωτηρίας κλπ. Άσχετα από αυτό, κάποιες μεταγενέστερες μορφές βουδισμού που αποτελούν σχολές του Μαχαγιάνα προέκυψαν από αυτή την ιδέα, από τη μη προσκόλληση. Στο Ζεν έχουμε μια μορφή Ζεν που η μη προσκόλληση έτσι είναι μια βασική ιδέα. Γι' αυτό η διδασκαλία της μη προσκόλλησης είναι σημαντική. Τώρα, οι βουδολόγοι είναι διαρρεμένοι σε στρατόπεδα, κυρίως μεταξύ των δύο πρώτων διδασκαλιών. Δηλαδή, άλλοι λένε ότι οι 4 ευγενικές αλήθειες είναι η βασική διδασκαλία του βουδισμού, άλλοι λένε όχι, η πρατήτια σαμουτπάντα, δηλαδή η εξαρτώμενη παραγωγή, αυτή είναι η βασική διδασκαλία του βουδισμού. Λοιπόν, και άλλοι λιγότεροι λοιπόν λένε τη μη προσκόλληση. Εγώ προσωπικά θεωρώ ότι η εξαρτημένη παραγωγή είναι η κεντρική διδασκαλία του κανόνα πάλι. Και ίσως και του ίδιου του Βούδα. Και όχι μόνο το θεωρώ, αλλά και για να το υποστηρίξω, προτείνω σε αυτό το βιβλίο μια επαναστατική, συγγνώμη με συγχωρείτε, μια επαναστατική θεωρία. Συγγνώμη για το επαναστατική, αλλά πραγματικά είναι, δεν την πρόσεξε κανείς, ούτε και ο Απόστολος που το διάβασε το βιβλίο. Λοιπόν, πάση περιπτώσει. Υποστηρίζω δηλαδή και προσπαθώ να το αποδείξω ότι οι 4 ευγενικές αλήθειες δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια από τις εκδοχές της εξαρτημένης παραγωγής. Για πρώτη φορά παρουσιάζεται μια τέτοια θεωρία και παρουσιάζεται σε αυτό το βιβλίο. Θα την δημοσιεύσω βέβαια και σε κάποιο περιοδικό στο εξωτερικό. Λοιπόν, πρόσεξα δηλαδή ότι οι δύο πρώτες, καταρχήν εξαρτημένη παραγωγή, όπως είπαμε, παρουσιάζεται σε πολλές μορφές οι οποίες διαφέρουν μεταξύ τους ως προς τον αριθμό. Δηλαδή, η πιο σύντομη εκδοχή της θα ήταν αυτή που λέει κάποια στιγμή εγώ διδάσκω τον πόνο και τη διακοπή του πόνου. Του λέει τι διδάσκεις, διδάσκω τον πόνο και τη διακοπή του πόνου. Εδώ έχουμε μια, πάρα πολύ σύντομη εκδοχή έτσι, της εξαρτημένης παραγωγής. Γιατί να μην είναι, και το αποδεικνύω αυτό με βάση ομοιότητες λέξεων κλπ. Σε διάφορα σημεία του κανόνα πάλι, είναι ολόκληρη αποδεικτική διαδικασία, και οι 4 ευγενικές αλήθειες, οι οποίες έρχονται και αυτές από τον πόνο, οι οποίες περιλαμβάνουν τη διακοπή του πόνου, την αιτία του πόνου, όπως ακριβώς και με την ίδια σειρά που υπάρχει στην εξαρτημένη παραγωγή, και απλώς προσθέτουν εκεί πέρα το οκταπλό μονοπάτι, στο τέλος. Γι' αυτό λοιπόν προτείνω αυτό και πιστεύω ότι θα ακουστεί όταν γίνει γνωστό και σε ειδικούς συναδέλφους στο εξωτερικό. Πιστεύω ότι θα έχει έτσι κάποια, και επομένως και γι' αυτό το λόγο αυτό το βιβλίο έχει κάποια έτσι σημασία. Λοιπόν, τώρα, ένα είδος παραρτήματος του βιβλίου αποτελούν οι ιδεολογικές εξελίξεις και διαφοροποιήσεις από τον αρχαίο βουδισμό που γέννησαν το Μαχαγιάνα βουδισμό. Τέτοιες εξελίξεις είναι η θεωρία της κενότητας, σουνιάτα, έτσι, emptiness. Η επαναφορά στον βουδισμό ενός απολύτου, δεν είχε κάποιο απόλυτο, κάποιο θεό, να πούμε οτιδήποτε άλλο. Ναι. Λοιπόν, παρόλο που σε νεότερες σούτρες, στην Ουντάνα, ας πούμε, ξέρω και εγώ στον κανόνα πάλι, βρίσκομαι την Ιρβάνα και με αυτή την έννοια μιας υπερβατικής πραγματικότητας. Αλλά το θεωρώ ότι εκεί είναι γέφυρα μεταξύ του αρχαίου βουδισμού και του Μαχαγιάνα βουδισμού. Δηλαδή της επαναφοράς, αυτό που λέει ο Καλουπαχάνα, το λέει absolutism, δηλαδή της επαναφοράς μιας έννοιας απολύτου στον βουδισμό. Η θεωρία της βουδικής φύσης, ότι κάθε ένας μας μέσα έχει τη φύση του Βούδα. Είναι κάτι σαν το άτμαν το ινδουιστικό, απλώς η ορολογία διαφέρει. Και η συνακόλουθη αυτής της θεωρίας, θεωρία του αρχαίγονου φωτισμού. Δηλαδή, αφού έχω μέσα μου τη βουδική φύση, άρα είμαι, ήδη φωτισμένος, απλώς δεν το ξέρω και πρέπει να το μάθω. Η ιδέα των Bodhisattva, καθώς και εξελίξεις στην κοσμολογία, από ένα κοσμικό σύστημα σε 1000, μετά σε πολλές χιλιάδες, σε άπειρα κοσμικά συστήματα, που είχαν επιπτώσει στον αριθμό των βουδών, αφού άπειρα κοσμικά συστήματα υπάρχουν και άπειροι βούδες και ούτω καθεξής. Αυτά λοιπόν είναι, τα έχω γράψει σε ένα είδος παραρτήματος λοιπόν μέσα στο βιβλίο, όπου παρουσιάζομαι με συντομία τον Μαχαγιάνα. Όμως η περιγραφή αυτών των στοιχείων του Μαχαγιάνα δεν αποτελεί το κύριο μέρος του βιβλίου, το πρόσθεσα μόνο για διδακτικούς λόγους. Μόνο για διδακτικούς λόγους. Ωστόσο, αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι σχετικά, έτσι με αυτές τις έννοιες, θα χαρώ να κάνω ό,τι μπορώ για να το απαντήσω. Λοιπόν, και σε αυτό το σημείο τελειώνει η παρουσίασή μου. Ελπίζω ότι μας έμεινε αρκετός χρόνος για ερωτήσεις, για μια ενδιαφέρουσα συζήτηση, την οποία θα χαρώ στην οποία θα χαρώ να συμμετάσχω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έχω μεγάλη δυσκολία όταν πρέπει να διδάξω ανατολικές θρησκείες. Πρώτον, έμαθα λίγα πράγματα. Στη Θεσσαλονίκη τελείωσα από τον κύριο Ζιάκα. Ναι.
Και μετά από προσωπική μου ενασχόληση. Πόσο εύκολα μπορεί ένας δυτικός να καταλάβει τον τρόπο σκέψης των ανατολικών θρησκειών, πρώτη ερώτηση, και μάλιστα είναι και χριστιανικό background. Το χριστιανικό background μας, τουλάχιστον εμείς που ασχολούμαστε επιστημονικά, δηλαδή οι θρησκεολόγοι ή οι ιστορικοί των θρησκειών, προσπαθούμε να το παραμερίσουμε, το βάλουμε κάπου στην άκρη. Ξέρουμε ποια στοιχεία το αποτελούν αυτό το χριστιανικό background, έτσι. Λοιπόν, και το βάζουμε κάπου σε μια παρένθεση, ας το πούμε έτσι. Προσπαθούμε να είμαστε σαν μια κάμερα η οποία εντελώς αντικειμενικά, όσο μπορεί και η κάμερα να είναι αντικειμενική, να αντανακλάσει, ας το πούμε έτσι, αυτό το οποίο υπάρχει μπροστά της. Λοιπόν, με τρόπους οι οποίοι θεωρούνται στην επιστήμη γενικά αντικειμενικοί, με ιστορικές μεθόδους, με φιλολογικές μεθόδους, με διάφορες μεθόδους. Με τον ίδιο τρόπο προσπαθούμε να ερευνήσουμε, αν θέλετε, τη ρωμαϊκή ιστορία. Είμαστε εμείς αυτή τη στιγμή στη ρωμαϊκή εποχή? Όχι. Θα καταλάβουμε τη ρωμαϊκή εποχή? Προσπαθούμε. Με τους τρόπους, με τις μεθόδους, με τα εργαλεία που μας παρέχουν οι διάφορες επιστήμες, είτε φιλολογικές, είτε ιστορικές, είτε η αρχαιολογία, είτε οτιδήποτε, προσπαθούμε να την καταλάβουμε. Το ίδιο πράγμα κάνουμε και για τον βουδισμό. Και πιστεύω ότι πολλά πράγματα, εγώ προσωπικά πιστεύω ότι μπορούμε. Δεν είναι αριανοί οι άνθρωποι. Εντάξει, ας πούμε, ένα διαφορετικό σύστημα, όπως μπορούμε να βρούμε διαφορετικά συστήματα, είτε θρησκευτικά, είτε φιλοσοφικά, είτε ιδεολογικά, είτε πολιτικά, παντού. Παντού. Και μέσα στο χριστιανισμό, έτσι, αν βγείτε έξω και ρωτήσετε 10 ανθρώπους τι είναι Ορθοδοξία, θα σας πούν 10 διαφορετικές απαντήσεις. Αυτό είναι το επόμενο ερώτημα. Και αυτή τη στιγμή κυκλοφορούν σχετικά με αυτό πράγματι 4-5 μορφές θρησκείας, έτσι το ονομάζω εγώ, οι οποίες διατείνονται ότι εμείς είμαστε η Ορθοδοξία. Αλλά μην το πάμε εκεί, γιατί σήμερα ήρθαμε για τον βουδισμό εδώ πέρα. Αλλά ό,τι θέλετε, ό,τι σας βγει. Ναι. Εμένα μου θυμίζουν πολλά στοιχεία όταν διδάσκω. Καταρχήν τα παιδιά δεν μπορούν να το καταλάβουν, δεν μπορούν να το καταλάβουν. Δηλαδή μπορώ να τους δώσω τις πληροφορίες, γιατί έχουμε μάθει, προερχόμαστε από μια μονοθεϊστική θρησκεία, που είναι πιο κοντά να καταλάβουν το Ισλάμ του Ιουδαϊσμού. Ναι. Και δεν μπορούν και στον Ιουδαϊσμό το πρόβλημα είναι ακόμη μεγαλύτερο. Γιατί, κύριε, συγγνώμη το όνομά σας? Ανέστης, Κύριε Ανέστη μου, ναι. Γιατί? Γιατί δεν είναι τόσο φοβερό. Εδώ σας λέω ότι υπάρχει ένα βασικό πρόβλημα. Είναι οι μετενσαρκώσεις που διαιωνίζουν τον πόνο. Όλες οι φιλοσοφικοθρησκείες, αν θέλετε, οι οποίες βγήκαν από τη στιγμή που άρχισε αυτή, που εμφανίστηκε αυτή η ιδέα στην Ινδία, και είναι κάπου περίπου εκεί την εποχή των Οπανισαδών, 7ο, 8ο αιώνα κλπ. Προσπαθούν να απαντήσουν, να δώσουν λύση σε αυτό το θέμα. Πώς μπορούν. Μιλάμε για πρόχριστο, ναι. Πώς μπορούν να διακοπούν μετενσαρκώσεις. Και ο βουδισμός, ο αρχαίος βουδισμός, ο βουδισμός του κανόνα πάλι, παρουσιάζεται ως μια λύση σε αυτό το πρόβλημα. Δεν καταλαβαίνω το τριαδικό δόγμα. Αυτό δεν το καταλαβαίνω ούτε κι εγώ. Αυτό θεωρείται ότι είναι μια αποκάλυψη. Ναι. Αν προσπαθείς κάποια πράγματα να τα καταλάβεις με τη λογική που δεν καταλαβαίνουν με τη λογική, ματάω πάνω. Όσους θεούς? Αυτό το καταλαβαίνω ότι ο ίδιος δεν είπε ποτέ ότι είναι Θεός, ότι ξεκίνησε φιλοσοφικό κίνημα. Αργότερα δεν είναι φιλοσοφικό κίνημα, συγγνώμη, δεν μπορεί να είναι. Πώς? Δεν είναι φιλοσοφικό κίνημα. Εντάξει, απόψεις είναι αυτές, υπάρχουν και οι δύο. Ναι. Δεν ξεκίνησε σαν θρησκεία. Τι λέτε? Εδώ είπα τόσα και τόσα πράγματα εναντίον. Τι θα πει αυτό? Μα όταν λέμε θρησκεία, τι εννοούμε? Εδώ εξυπηρετείται ένας σωτηριολογικός σκοπός, όπως κατά κανόνα γίνονταν με όλες τις ιδεολογίες κλπ. Που ξεφύτρωναν, που εμφανίζονταν εκείνη την εποχή στην Ινδία. Θα ήταν, όταν εξυπηρετείται ένας σωτηριολογικός σκοπός, τότε έχουμε θρησκεία. Ανέφερες πριν ότι ο κανόνας πάλι δεν είναι ενιαίος δογματικά. Ας πούμε, υπάρχει η Κούλα, Μαλούν και Ασούτα, όπου εκεί ο Βούδας αποκηρύσσει κάθε διδασκαλία περί μετενσάρκωσης, περί επέκεινα, περί αν υπάρχει ο Βούδας μετά το θάνατο, αν δεν υπάρχει. Αυτά, λέει, είναι άνευ σημασία στη διδασκαλία. Και εκεί έρχεται το αμιγώς φιλοσοφικό κομμάτι του βουδισμού. Ότι μπορείς να εξαλείψεις τον πόνο μέσω της οκταπλής αθραπού. Και να πούμε και λίγα λόγια, ορθή δράση, ορθή σκέψη, ορθή ομιλία κτλ. Μπορούμε να... Όχι ότι αυτός, δεν ισχυρίζομαι εγώ ή κάποιος ότι αυτός είναι ο βουδισμός, αλλά υπάρχει στον κανόνα πάλι και αυτή η σούτρα που αποκηρύσσει κάθε μεταφυσική. Αυτά, λέει, είναι ανούσια. Δεν σε βοηθάνε να απολευθερωθείς, λέει μέσα ο Βούδας. Από τι? Από την προσκόλληση. Η οποία προσκόλληση γιατί είναι κακή?
Κατά τη διδασκαλία αυτή μιλάμε, έτσι. Και πρέπει να απελευθερωθείς. Γιατί το ανάτμαν που το μετέφρασε ως μη ουσιαστικότητα, Ναι. άτμαν στα σανσκριτικά Ινδικά, μεταφράζεται και ως εαυτός, ως ταυτότητα, ως ότι τα πράγματα έχουν μία ενιαία ταυτότητα. Ας πούμε, υπάρχει καλό στον κόσμο, υπάρχει κακό στον κόσμο. Αυτό είναι μια σαφής ταυτότητα κάποιου πράγματος. Να το καλό εκεί είναι, να το κακό εκεί είναι. Το ανάτμαν έχει και αυτή την εκδοχή, ότι δεν υπάρχει καλό και κακό, είναι ανθρώπινες ταξινομήσεις αυτές. Και αν εγώ ορίσω ως καλό κάτι και μου συμβεί, χαίρομαι. Αν ορίσω ως κακό κάτι και μου συμβεί, λυπάμαι. Πονάω δηλαδή. Επιθυμώ αυτό που έχω προορίσει ως καλό και αποστρέφομαι αυτό που έχω προορίσει ως κακό. Αυτό από μόνο του, το να μην ορίζεις, να μην λες ότι τα πράγματα έχουν αντικειμενική, όπως είναι ο μονοθεϊσμός που αναφέρθηκε. Είναι ο Θεός και ο διάβολος. Το καλό και το κακό ξεκάθαρα. Από το Ζωροαστρισμό ξεκίνησε αυτό, έτσι, από την Περσική θρησκεία. Το απόλυτο καλό και το απόλυτο κακό. Όχι, λέει ο Βούδας, δεν υπάρχει απόλυτο καλό και απόλυτο κακό. Αυτό δεν χρειάζεται κάποια μεταφυσική. Αν μείνουμε σε αυτό το πεδίο, ναι, σε αυτό το πεδίο περιορισμένο είναι φιλοσοφία. Και στηρίζεται δογματικά. Ο Βούδας δεν λέει αυτό. Δεν λέει ο Βούδας ότι δεν υπάρχει απόλυτο κακό και απόλυτο καλό. Αυτό είναι ένα διάβασμα του βουδισμού το οποίο κάνει ο Μπέκουιτ προκειμένου να τον συμμορφώσει με τη θεωρία του ότι δηλαδή έχουμε εδώ μια πρώτη μορφή βουδισμού στο σκεπτικισμό του Πύρονα. Εδώ έχω την Κούλα Μαλούνκια Σούτρα, δηλαδή τη μικρή σούτρα, εδώ είναι, στην Παντζημανικάγια, την έχω διαβάσει πολλές φορές. Δεν λέει πουθενά ότι δεν υπάρχει μετενσάρκωση και δεν υπάρχει πόνος και δεν υπάρχει αυτά. Μην ασχολείσαι με αυτά, λέει στον Δεν λέει μην ασχολείσαι με τη μετενσάρκωση. Να το διαβάσουμε. Να το διαβάσουμε. Λοιπόν, these speculative views that are not explained, έτσι όλοι καταλαβαίνουμε αγγλικά, λοιπόν, set aside and ignored by the Lord. Ποιες είναι αυτές λοιπόν οι speculative views, οι απόψεις? The world is eternal. The world is not eternal. The world is an ending thing. Κάτι που τελειώνει. The world is not an ending thing. The life principle is the same as the body. Έτσι, η ζωτική αρχή είναι η ίδια με το σώμα. The life principle is one thing, the body another. The Tathagata is after dying, the Tathagata is not after dying. Δηλαδή ο Tathagata, ο Βούδας δηλαδή, έτσι ο φωτισμένος, υπάρχει μετά το θάνατό του ή δεν υπάρχει μετά το θάνατό του. The Tathagata both is and is not after dying. The Tathagata neither is nor is not after dying. The Lord does not explain these to me. Αυτές είναι οι μόνες ερωτήσεις που υπάρχουν στην Κούλα Μαλούνκια Σούτρα, εδώ σας τη διάβασα, τις οποίες ο Βούδας λέει στον Μαλούνκια που τον επισκέπτεται και τον ρωτάει, ότι αυτές δεν σε ωφελούν, διότι ακριβώς δεν συμβάλλουν στο να δώσεις μια διακοπή στις μετενσαρκώσεις. Δεν είμαι ειδικός του βουδισμού. Είσαι στον Ινδουισμό όμως. Απλώς μια και πήγε η συζήτηση στο κάρμα, στις μετενσαρκώσεις κτλ. Θυμήθηκα ένα επεισόδιο που είχε συμβεί τότε όταν ήμουν στην Ινδία. Ναι. Μεταξύ εμού και του Αριγιαντέβα Τέρο. Ο Αριγιαντέβα Τέρο ήταν ένας μοναχός από την Σρι Λάνκα. Ακολουθούσε τον Τεραβάντα βουδισμό και ενώ ήταν κατά τα μέσα του καλοκαιριού, εγώ υπέφερα από το καύσωνα, 45 βαθμούς είχε. Έπρεπε να δώσω και εξετάσεις και όλο γκρίνιαζα. Και ο Αργιαντέβα μου λέει σε μια στιγμή, εσύ πρέπει να ήσουν μεγάλος εγκληματίας. Σε μια από τις προηγούμενες ζωές σου. Παραμένετε βέβαια. Ίσως. Και του λέω γιατί λέει γκρινιάζεις διαρκώς. Υποφέρεις, ζεσταίνεσαι, υδρώνεις, δεν μπορείς να ησυχάσεις, άρα σε κάποια προηγούμενη ζωή σου θα ήσουν μεγάλος εγκληματίας. Το ερώτημα είναι, ο Αργιαντέβα και άλλοι μοναχοί που υπήρχαν εκεί στο πανεπιστήμιο, που σπούδαζαν, κάναμε τα πτυχιακά, να μιλούν για μετεσαρκώσεις. Εδώ, από ό,τι κατάλαβα, πάμε να πούμε ότι δεν υπάρχει ιδέα, αντίληψη περί μετεσαρκώσεως στον βουδισμό. Δεν μπορώ να δεχτώ ότι ξαφνικά έγινε ένα μπαμ και φωτίστηκε ο Βούδας. Θέλω να μου πείτε αν υπάρχουν πηγές, οι αιτίες των πραγμάτων που δημιουργούν τη γνώση των πραγμάτων, αν υπάρχουν πηγές από τις οποίες άντλησε αυτό το φωτισμό.
κάποιοι από τους μαθητές του, ενός από τους μεγάλους σημερινούς βουδολόγους, του Ρίτσαρντ Γκόμπριτς, αυτός που σας είπα πριν, ο Βίνα, ο Αλεξάνδερ Βίνα κλπ., έχει προσπαθήσει να βρει τι συστήματα φιλοσοφικο-θρησκευτικά λοιπόν, αντιπροσώπευαν η Άλαρα Καλάμα και ο Ραμαπούτα, δύο ασκητές Ινδουιστές, στους οποίους είχε πάει ο Βούδας πριν φωτιστεί. Δηλαδή, όταν έφυγε από το σπίτι του και όδευσε προς την αναισθιότητα, ας πούμε, έτσι κλπ., είχε πάει και να επισκεφτεί κάποιους δασκάλους φημισμένους, να τον διδάξουν κάποια συστήματα διαλογισμού, δηλαδή συστήματα με τα οποία θα μπορούσε να απελευθερωθεί από το ίδιο πράγμα, λοιπόν, που λέγαμε πριν. Λοιπόν, δεν έμεινε ικανοποιημένος από αυτά. Λοιπόν, και αντιτέθηκε προς αυτά, σύμφωνα με αυτούς τους βουδολόγους που σας είπα. Τώρα, ο φωτισμός του, δηλαδή η ανακάλυψη αυτής της αλυσίδας κλπ., παρουσιάζεται σαν κάτι το εντελώς ξαφνικό μέσα σε αυτά τα κείμενα. Δεν έχουμε άλλες μαρτυρίες που να μας λένε, ξέρεις, κάτι τον... Νομίζω ότι είναι καλύτερο αυτό από το να μας λένε ότι έγινε εκείνο και εκείνο και εκείνο. Ναι, τώρα μπορεί και να είχε, απλώς δεν έχουμε εμείς μαρτυρίες. Εφόσον δεν έχουμε μαρτυρίες, εμείς οι επιστήμονες λέμε δεν ξέρω. Ναι. Αν έχετε εξετάσει το γεγονός ότι ο Βουδισμός, ενώ αναπτύσσεται στην Ινδία, Ναι. στην έτρια του είναι Ινδία, από ένα χρονικό στιγμίο και μετά εκλείπει. Αυτό, εσύ το έχεις διαβάσει στο βιβλίο μου, μπορεί να δεις ότι οι εισβολές οι Ισλαμικές από το 711, πότε αρχίζουν εκεί πέρα η δυναστεία των Ουριδών και των Ρουριδών. Αλλά μήπως υπάρχει κάποιος άλλος λόγος. Άλλος λόγος. Ναι, πέρα από την εισβολή των Ισλαμιστών και την καταστροφή των μεγάλων μοναστηριών και των βιβλιοθηκών και όλα αυτά. Εγώ θα έλεγα ότι υπάρχει και το ότι κάποιες από τις διδασκαλίες του Βουδισμού ήταν λίγο, πώς να το πούμε... Νοητικές. Νοητικές. Όχι νοητικές. Ας πούμε, ανάτμαν, ξέρω κι εγώ, έτσι, ας πούμε. Σε έναν κόσμο που γύρω ήθελε άτμαν, ή σε έναν κόσμο που θέλουμε τη συνέχεια. Δεν μας αρέσει. Και όταν το ακούμε, κάπου λίγο ταραζόμαστε ψυχολογικά. Θέλουμε το ένα. Τα πολλά κάπου μας ταράζουν. Αυτό μπορεί να κάποιος ψυχολόγος να του πει γιατί, για ποιο λόγο. Λοιπόν, αλλά συνήθως αυτή η στάση είναι που υπάρχει μέσα στον ανθρώπινο νου. Λοιπόν, μπορεί λοιπόν κάποιες τέτοιες διδασκαλίες όπως αυτή η Ανάτα να ήταν τέτοιες που να κάνανε τους ανθρώπους να μη θέλουν ή να προσπαθούν να μεταποιήσουν τον Βουδισμό, όπως και έγιναν τέτοιες προσπάθειες και πολλές μαχαγενικές σχολές βγήκανε ακριβώς από μεταποιήσεις του Βουδισμού σε συμφωνία με τις αρχές των Ινδουισμών. Λοιπόν, αυτό επίσης είναι αλήθεια. Αλλά πιστεύω όμως ότι το κυριότερο ήταν αυτό, δηλαδή οι Ισλαμικές επιδρομές. Θα μου πεις, οι Ισλαμικές επιδρομές είχαμε και εναντίον του Ινδουισμού, ξέρω κι εγώ. Ο μεγάλος ναός αυτού του Σίβα κάπου στην Γκουτζαράτ, όχι στο Βαρανάσι, στο Σομνάθ. Λοιπόν, καταστράφηκε από τους Ισλαμιστές και άλλα πολλά Ινδουιστικά. Παρ' όλα αυτά ο Ινδουισμός παρέμεινε. Τώρα και άλλοι παράγοντες μπορεί να υπάρχουν. Ας πούμε, ξέρω εγώ, οι Μοριείς υποστήριξαν και τον Βουδισμό περισσότερο. Οι Γκούπτα δεν υποστήριξαν τόσο τον Βουδισμό. Δηλαδή, οι πολιτικοί αυτοί οι άρχοντες υποστήριξαν περισσότερο τον Ινδουισμό. Γι' αυτό βλέπουμε και ένα ξανασήκωμα του κεφαλιού του Ινδουισμού, εκεί που ήταν σε μια σκοτεινή εποχή. Διότι όλοι οι Μοριείς υποστήριζαν τον Βουδισμό κυρίως, και τις άλλες, αλλά κυρίως τον Βουδισμό. Ξαφνικά, ξέρω και εγώ, βλέπουμε ότι ο Βουδισμός περνάει σε μια κατώτερη αυτή και αναδεικνύεται πάλι, σηκώνει κεφάλι, πώς το λένε, ας πούμε, ο Ινδουισμός στη διάρκεια των Γκούπτα. Λοιπόν, και η πολιτική λοιπόν υποστήριξη, οπωσδήποτε είναι μέσα από τα στοιχεία που συνετέλεσαν σε αυτό, έτσι ώστε κατά το 13ο αιώνα ο Βουδισμός να πάψει, σχεδόν να πάψει, να υπάρχει στη γενέτειρά του.